σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα παίξουμε FC Mobile. Το κλείνουμε τώρα τη φανούλα, βασικά θα την ανοίξω. Και θα παίξουμε 2 με 3 ματσάκια. Ναι. Αυτά. Πάμε τώρα να παίξουμε. Κανονικά είναι και ένας φίλος μου να μπει, αλλά είχε δουλειές. Γι' αυτό λέγομαι best friend from Ohio. Και αυτός που ήταν να πει δεν πήγε. Αυτά, πάμε τώρα να παίξουμε. Λέω να παίξω, μιας που μου έδωσε και το ticket, να πάω να παίξω. Θα παίξω τουρνουά, να παίξω άμα μπορώ, άμα θέλω. Πλακίες δίνει. Πλακίες δίνει. Οπότε δεν θα παίξω. Παίξουμε αυτό. Πάρω το μπάλον τώρα. Είναι μέσα Ντεμπελέ. Ναι. Απορώ πως αν υπάρχει Γιαμάλ μέσα. Έπρεπε να έχει το Γιαμάλ, αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Πάμε να παίξουμε. Εγώ εναντίον αυτόν. Αυτός έχει πάρει τους captains, νομίζω. Για τους captains. Και ναι, έχουμε να κερδίσουμε. Έχω πολύ καλούς παίχτες. Όπως και άλλοι, και ο άλλος έχει πολύ, οι άλλοι έχουν καλοί παίχτες. Εγώ πιστεύω θα μας κάνει ζημιά ο Ρονάλντο και ο Μέση του και ο Κρόιφ του, αλλά εντάξει. Πάμε. Δίνω στον Ντεμπελέ, ο Ντεμπελέ και στην άμυνα. Ο Μπέκενμπάουερ στο Ρομπέρτο Κάρλος. Ρομπέρτο Κάρλος στον Ευσέμπιο. Ο Ευσέμπιο στον Μπέλιγχαμ, ο Μπέλιγχαμ στο Ράικαρτ. Περνάει ο Ράικαρτ. Θέλει να δώσει πάση στον Ζιντάν. Κάνει και το σούτ του Ζιντάν, αλλά κοντράρει και πάει η μπάλα στον Μπρούνο Φερνάντες. Κάνει μια κάθετη στο Κρόιφ. Το καλό με μένα ότι ο Ντεμπελέ και ο Μπεστ είναι γρήγοροι, πολύ γρήγοροι. Έχω και καλό τέρμα, εντάξει ο άλλος όχι ότι δεν έχει, αλλά εντάξει. Ανεβαίνει ο Μπελιχαμίδης. Σουτάρει ο Μπέλιχαμ και 1-0. 1-0 κερδίζουμε. Ωραίο γκολ από τον Μπέλιχαμ. Με το δεξί εκεί πέρα. Δεν μπορούσε να το πιάσει ο τερματοφύλακας του. Ναι. Ο Μέση στο Τζέραρτ. Ο Μέση τον κόβει ο Μπέκενμπάουερ. Όχι. Όπα, εγώ σας το είπα. Η Μέση θα μας κάνει την άμυνα. Harry Maguire. Μπέκενμπάουερ. Άμα το βάλω θα είναι το καλύτερο αμυντικό γκολ σε όλη την εποχή. Όχι, γαμώτο. Κοντά ήμουνα, παιδιά, κοντά ήμουνα. Ο Σέμπιος πάρει. Κακό φίλος. Εγώ λέω μετά να βάλω τον έχει και Ροναλντίνιο. Δεν μας πειράζει αυτό. Στο Ρονάλντο η μπάλα, τον κόβω. Ο Μπέκενμπάουερ κάνει τα δικά του. Μπέκενμπάουερ.
Και πήρε και το corner. Όχι, out. Corner ήτανε. Δεν πειράζει. Τελειώνει το πρώτο ημίχρονο, 1-0 εμείς. Εντάξει, καλό ξεκίνημα μέχρι τώρα. Ωραίο γκολ είχαμε βάλει κιόλας. Ναι, αυτό. Έχουμε να κερδίσουμε κι άλλο περισσότερο. Ξέρω εγώ, να κερδίσουμε 3-0, 2-0, 4-0, 5-0. Πάρτε. 2-0 ο Ντεμπέλε. Ο Ντεμπέλε 2-0. Ωραίο γκολ, μου άρεσε αυτό πάρα πολύ. Τον έκοψε εκεί πέρα το Ρονάλντο. Τώρα ο Ντεμπέλε τρέχει. Τρέχει ο Ντεμπέλε. Κόβει μέσα, όχι ο Μαρτίνι. Μπέλχαμ. Είπα ο Σέμπιο τρακάρ. Γιατί πρέπει να είναι offside ο Σέμπιο. Θα τον αλλάξει τώρα γιατί θα κάνω αλλαγή. Θα αλλάξω. Θα βάλω μέσα Nedved. Φίγκο θα το βάλω μπροστά. Βασικά θα βάλω Σεφτσέγκο. Βάλω τον Φίγκο εδώ πέρα. Κόντρα ρε μπάλα στο Γιασίνα. Μάμα, ο Ντεμπέλε την περνάει την πάσα. Και 3-0 ο Ζιντάν. Εντάξει, εγώ αυτό που είπα. Τώρα θα βγει ο Μπρο. Εντάξει, θα περιμένουμε εδώ πέρα. Α, δεν βγαίνει. Εντάξει. Ο Μπέλχαμ. Δεν πέρασε. Κεφαλιά. Τώρα θα βγάλουμε το τέρμα για να νομίζω ότι πάει να το γυρίσει για να μην βγει. Αλλά ρε φίλε, τι να κάνουμε, αυτός θα με ευκαιρίσει μόνος του. Όπα. Δεν πρέπει εκεί πέρα να χάνουμε την μπάλα. Μπέκενμπάουρ έπρεπε να τον έχω βάλει center for. Γιατί κάνει κάτι ωραίες τρίπλες κιόλας. Δίνει στο Σεφτσέγκο με την πρώτη επαφή στο παιχνίδι. Κάνει ένα σώτο που κοντράρει στα σώματα. Τώρα ο Ντάμφρις κόβει το Ρονάλντο, έχει χώρο, αλλά δίνει φάουλ. Έχει αφήνει χώρο ο Μπέκενμπάουερ. Σουτάρει ο Μπρούνο. Τώρα θα βγάλω το Γιασίνα έτσι να δούμε αν μπορεί να βάλει γκολ. Αλλά μπορεί και το φάγαμε. Αλλά δεν μας πειράζει αυτό, έτσι όλες είναι 3-1. Οπότε θα το έχω βάλει, δεν πειράζει. Επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή. Άμα θέλετε, δεν είναι υποχρεωτικό. Κέρδισα. Δεν κατάλαβα τι έγινε. Αλλά εντάξει, το ότι πάμε να παίξουμε κι άλλο. Όχι, με αφήνει. Παίξουμε 2 τέτοια και ναι. Παίξουμε άλλα 2 τέτοια. Έχουν περίπου καλύτερα αυτά από εμάς. Όχι, ίσα έχουμε περίπου. Αυτή είναι η ομάδα μου. Θα την ανεβάσω κιόλας, άμα ποιος θέλει. Δηλαδή. Πάμε, ανεβαίνει. Δίνω πάσα στο Μέση, ο Μέση.
Γκολ ο Μέση. 1-0, κερδίζουμε έτσι. 2-0. Όχι, πλακιά. Συγγνώμη, παιδιά. Τώρα βγαίνω μόνος μου. Πάρκο 3-0. Αναβαίνω με το Μέση. Αναβαίνω με τον Μέση. Το βάλε 4-0 και λέω το κερδίζουμε. Θα κάνω τώρα απλά βλακίες. Για να κάνω 5-0. Το κάνω 5-0. Το στάρω έτσι για πρώτη φορά και το βάλω. Μόνο μπράβο, 6-0. Γκολ, όχι. Δεν όμως, δεν το άφησα να δούμε τι θα γίνει. Πάμε εδώ πέρα. Άλλη μια ευκαιρία για το 9-1, έτσι. Πάμε, κερδίσαμε, όπως πάντα, εντάξει, δεν θα γινότανε. Όπως βλέπετε, είμαστε περίπου ίσοι, δεν ξέρω. Ναι. Ναι. Ο άλλος έχει μόνο Icon ομάδα, αλλά καινούργια Icon. Νομίζω. Ενώ καινούργια έκδοση των Icon. Δεν ξέρω. Παιδιά, μη μου λέτε γιατί δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ένα 0. Όχι, δοκάρα. Δοκάρα, παιδιά. Τρία, παιδιά. Τρελός είναι τρελός. Σουτάρω, όχι, δεν μπαίνει. Τώρα μπορεί να μου κάνει όμως 3-3 ο άλλος. 4-2, εντάξει. Καλό. Πέντε-τρία. Δεν πειράζει. Κερδίσαμε. Παίξουμε κι άλλο ένα τελευταίο. Για να... Α, όχι. Δεν θέλω να ανεβούμε. Ναι, παιδιά. Περνάτε. Οπότε, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν άρεσε, κάντε like και subscribe. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο.